Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα μας είπατε και κυρίως για το πάθος μετά το οποίο τα είπατε. Δεν είχα την ευκαιρία να σας παρακούσω γιατί ήμουν στο εξωτερικό. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει χαρακτηρίσει ως τη μεγαλύτερη επιδημία παγκοσμίως το κάπνισμα. Υπάρχει ένας νόμος που απαγορεύει το κάπνισμα στους δημόσιους χώρους. Και θέλω να σας ρωτήσω τι θα κάνετε στην πράξη, ώστε αυτός ο νόμος να εφαρμοστεί παντού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν είναι τυχαίο προφανώς που κάνει ερώτηση σε ένα βαρύ καπνιστή. Έχει πλήρως τη γνώση, αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε όλα τα πράγματα στην αυτή ζωή και ειδικά και με τους ρυθμούς που ζούμε ορισμένοι να τα ελέγχουμε. Κοιτάξτε, για το θέμα του καπνίσματος, πέρα από τις προηγούμενες νομοθετικές πρωτοβουλίες, είμαστε και η κυβέρνηση που έφερε και πέρασε στην ελληνική νομοθεσία, την Ευρωπαϊκή Οδηγία για τα νέα προϊόντα καπνού και τον τρόπο που αυτά θα εισάγονται στην ελληνική αγορά, ενσωμάτωσε την αρνητική διαφήμιση στα πακέτα των τσιγάρων και βέβαια επίσης και απαγόρευση και του ηλεκτρονικού τσιγάρου στους δημόσιους χώρους. Κοιτάξτε, το θέμα της αστυνόμευσης δεν είναι κάτι που θα το ελέγξει το Υπουργείο Υγείας. Και δυστυχώς όταν έχεις μαζική παρανομία, δεν ελέγχεται τα καταστατικά μέτρα. Και είμαστε και ένας λαός, εγώ μιλάω ανοιχτά, αλλά δεν είναι. Είμαστε και ένας λαός, ο οποίος δεν είναι και πολύ των απαγορεύσεων. Και αντιδρά και με αυτόν τον τρόπο. Αυτό το οποίο μπορεί να περάσει και το οποίο συμβαίνει είναι ότι, ξέρετε, σε πάρα πολλές πόλεις της χώρας είναι πολύ ανεπτυγμένο το ζήτημα της ανακύκλωσης και το σκουπίδι. Γιατί έγινε εφικτό αυτό? Αυτό έγινε εφικτό γιατί πέρασε στα παιδιά. Γιατί αυτό πέρασε στα παιδιά. Εμένα η κόρη μου από τότε που πήγαινε πάνω στο σχολείο, έτσι και δει και δεν μοιράσουμε τα σκουπίδια, μας τρώει. Γιατί το έμαθα. Αυτό το έμαθα στο σχολείο. Και το ίδιο πράγμα, δηλαδή, αν θες την προσωπική μου γνώμη, ανεξάρτητα από τι να σου πω τώρα, ότι θα κάνουμε ημερίδες και εγώ σου πει και τέτοια, ας πούμε. Εδώ υπάρχει μια κατάσταση στην οποία είναι το 45% καπνιστές. Και τα ξέρουν και βγαίνουν και τα βλαβερά αποτελέσματα και τα πάντα. Το θέμα είναι το εξής. Εάν πείσεις τις γενιές τις μικρές ότι αυτό είναι κάτι ενάντια στην εξέλιξή τους και τη ζωή τους, τότε θα αρχίσει να αλλάζει το πράγμα. Γιατί αλλιώς είναι τέτοια και η προπαγάνδα με την πίεση από την όποια διαφήμιση υπάρχει, ας πούμε, κτλ. Και βέβαια είναι και η αίσθηση και ο βαθμός εξάρτησης, που δεν είναι και ο ίδιος σε όλους τους ανθρώπους. Εγώ δηλαδή, πέρα από το θέμα το ότι έχω μια πολύ έντονη πρόκληση και σε προσωπικό επίπεδο, αλλά από το Γενικό Γραμματέα Υγείας, τον Γιάννη τον Βασκόζο, που ετοιμάζουν και μια τέτοια μεγάλη ημερίδα για αυτά, θέλει να με πείσει να βγω μπροστά μαζί του και να πετάξω εκείνη την ώρα το τσιγάρο, ας πούμε, και σαν σήμα στο ότι πάμε να το ελέγξουμε κτλ. Και που δεν έχω αποφασίσει ακόμα να το κάνω. Εγώ πιστεύω ότι η λύση αυτού του πράγματος δεν είναι ούτε γενικά οι ημερίδες, ούτε τα αστυνομικά και καταστατικά μέτρα, είναι η εκπαίδευση της νέας γενιάς. Αυτό είναι που θα δώσει λύση στο πρόβλημα και όχι το οποιοδήποτε άλλο καταστατικό μέτρο. Αυτή είναι η γνώμη. Και βέβαια η εφαρμογή της απαγόρευσης σε κάποιους χώρους που δεν μπορεί να το, πώς το λένε, που είναι και πιο λίγοι και πιο συγκεντρωμένοι και που εκεί μπορεί να το επιβάλλει. Γιατί γενικά τώρα δεν νομίζω ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή η δυνατότητα να επιβληθεί. Κύριε Υπουργέ, θέλω να επανέλθω στο θέμα με το κάπνισμα. Εκτιμώ πολύ την ειλικρίνεια με την οποία αναφερθήκατε. Ταυτόχρονα όμως, επειδή ανήκω σε αυτή τη γενιά, δεν μπορώ να περιμένω την επόμενη. Και θα ήθελα, επειδή τα στοιχεία για το κάπνισμα τα ξέρετε καλύτερα από μένα, εγώ δεν είμαι γιατρός, 3,4 δισεκατομμύρια είναι το κόστος στην Ελλάδα, επειδή μιλήσατε πολύ με νούμερα, και χάνουμε 19.000 ανθρώπους, μιλάω για τους θανάτους μόνο, το έτος, από το κάπνισμα. Θα ήθελα, σας παρακαλώ, να μου πείτε, η δική μου γενιά λοιπόν, γιατί οι επόμενοι ξέρουμε ότι καπνίζει λιγότερο από τα στοιχεία,
Πώς θα βοηθήσετε σε αυτή την κατεύθυνση, γιατί ξέρω ότι είστε πολύ ευαισθητοποιημένος στο θέμα της υγείας και φάνηκε από την ομιλία σας σήμερα. Δεν έχω να σου πω κάτι άλλο από αυτό που σου είπα. Δεν έχω να σου πω κάτι άλλο. Προσπαθούμε σίγουρα να καλύψουμε τις ανάγκες του πληθυσμού που αρρωσταίνει από το κάπνισμα και εξοδεύουμε πολλά λεφτά γι' αυτό. Υπάρχουν προγράμματα εκπαίδευση στα σχολεία και από ό,τι μαθαίνω από το Υπουργείο Παιδείας θα είναι πολύ περισσότερα. Σε επίπεδο νόμων και απαγορεύσεων έχουν ληφθεί αυτά. Αλλά δεν εφαρμόζονται. Από εκεί και πέρα, η εφαρμογή σημαίνει ότι πρέπει τα αστυνομικά σώματα ή τα διάφορα σώματα που έχουν οι δήμοι και οι κοινότητες, οι διάφορες δομές του κράτους να μην κάνουν και άλλη δουλειά. Είναι θέμα και πολιτικής απόφασης, κύριε Υπουργέ. Δεν είναι μόνο πολιτικής απόφασης, είναι θέμα και τεράστιας παραβατικότητας ταυτόχρονης παντού. Για το οποίο δεν υπάρχουν μηχανισμοί ελέγχου επαρκείς.